Επιστρέψαμε μετά το διάλειμμα, εδώ μαζί σας πάλι. Σήμερα τα θέματά μας, όπως σας είπαμε, αφορούν την υγεία και την πρόληψη. Τώρα πλέον, μετά το πρώτο θέμα που συζητήσαμε με τον γιατρό μας για την προγεννητική διάγνωση, συνεχίζουμε, αφού έχουμε το μωρό πλέον στα χέρια μας, έχουμε ένα νέο μωράκι, έχουμε φέρει εδώ κάποιους γιατρούς, οι οποίοι θα μας εξηγήσουν ένα συγκεκριμένο θέμα. Μόλις γυρνάμε από το μευτήριο, έχουμε φέρει μαζί μας καλεσμένους τον κύριο Μαυρίδη Παναγιώτη, νεογνωλόγο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Και την κυρία Γραμματικού Ντίνα, η οποία είναι ΜΕΑ. Καλησπέρα σας. Και το θέμα το οποίο θα συζητήσουμε σήμερα αφορά τις συμβουλές τις οποίες έχουμε για τη μητέρα και τη φροντίδα του νεογέννητου μόλις βγει από την κλινική το μωράκι μας. Πολύ ευχάριστα συναισθήματα, ξεκινάμε όμορφα, οι καινούργιες μητέρες έρχονται στο σπίτι με ένα μωράκι. Απλά μόλις κλείνει η πόρτα από το μευτήριο και μπαίνουμε στο σπίτι, αρχίζουν οι κολικοί, η πρώτη κολική του τριμήνου θα λέγαμε, οι οποίοι απασχολούν το κλάμα. Όλα αυτά είναι λίγο μπερδεμένα στις νέες μητέρες. Να τα εξηγήσουμε λίγο, γιατρέ μας. Αυτό που περιγράφεται είναι στην ουσία η κατάσταση των κολικών του πρώτου τριμήνου. Είναι μια σχεδόν φυσιολογική κατάσταση, συμβαίνει στα περισσότερα νεογνά, ταλαιπωρεί τους γονείς, εκδηλώνεται μετά τις πρώτες μέρες από την επιστροφή από το μευτήριο. Τα νεογνά κατά κανόνα είναι ανήσυχα τις απογευματινές ώρες, μπορεί να συμβεί και κατά τη διάρκεια της σύτησης, μαζεύουν τα ποδαράκια τους, βρίσκουν μερικές φορές ανακούφιση στο στήθος της μητέρας. Αυτό μπορεί, η σύτηση δηλαδή, να είναι και ένας παράγοντας που θα δημιουργήσει ξανά έκκληση των κολικών. Είναι γενικά ένας φαύλος κύκλος που κουράζει τους γονείς. Πόσο κρατάει 3 μήνες αυτό? 3 μήνες. Γι' αυτό και ονομάζονται. Είναι καλοήθης κατάσταση, ναι. Δεν μας ανησυχεί, δεν χρειάζεται ιδιαίτερη αντιμετώπιση, εκτός από το ότι πρέπει να καθησυχαστούν οι γονείς, να καταλάβουν, να μπορούν να τους ξεχωρίσουν από κάποιο άλλο αίτιο του κλάματος του νεογνού, ναι. Με βάση τις εκδηλώσεις που περιέγραψα πιο πριν, να ανακουφίσουν τον νεογνώ στην αγκαλιά, να φροντίσουν να είναι ζεστή η κοιλίτσα του, να το τοποθετήσουν σε μια θέση που θα είναι μπρούμητα πάντα στην αγκαλιά των γονιών και με αυτόν τον τρόπο κάνοντας υπομονή χωρίς να χρειάζεται κάποια άλλη αντιμετώπιση. Εγώ θα έλεγα πάνω σε αυτό ότι ξεχωρίζουμε τα κοριτσάκια από τα αγοράκια, ότι οι κολικοί πιάνουν περισσότερο τα αγόρια, γιατί είναι κάτι το οποίο ακούγεται κατά διαστήματα, ίσως στις παλιότερες γενιές. Δεν υπάρχει ιδιαίτερη επιστημονική τεκμηρίωση γι' αυτό. Ωραία. Επομένως, θα συνεχίσουμε, αφού λύσαμε και αυτό το θέμα, σχετικά με το μπάνιο του μωρού, μερικά πράγματα να πούμε ό,τι αφορά μόλις γυρνάει από το νοσοκομείο, από την κλινική που έχει τον αφαλό του δεμένο το μωράκι, πώς πρέπει να το φροντίσει η μητέρα και ο πατέρας? Στην ουσία, αυτό που πρέπει να αποφύγουν είναι να μην πέσει νεράκι πάνω στο κολόβωμα πριν αυτό στεγνώσει. Στα περισσότερα μευτήρια, σε όλα δίνεται η οδηγία ότι πρέπει να γίνεται περιποίηση με ενόπνευμα τοπικά. Θα βοηθήσει αυτό στο να στεγνώσει ο εμφαλός πιο γρήγορα. Δεν πρέπει να βρέχεται το κολόβωμα, γιατί δημιουργούνται κακές συνθήκες υγιεινής τοπικά. Πρέπει να το αφήσουμε να αποπέσει τελείως και μετά στην ουσία θα μπορέσει να το περιποιηθούν. Αυτό δεν πρέπει να μας φοβίζει εμάς τις μητέρες. Ίσως αν ακουμπάει κάποιο εσώρουχο εκεί να δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα. Νομίζετε εσείς ότι δεν υπάρχει? Δεν υπάρχουν προβλήματα και μερικές φορές ακόμη και με κάποιες λιγότερο προσεκτικές κινήσεις των γονιών μπορεί να βρουν μια σταγόνα αίμα πάνω στο κολόβωμα και να τους τρομοκρατήσει. Θέλει την προσοχή του αυτό, πρέπει να αναφερθεί, αλλά εφόσον δεν είναι κάποια αθρώα αιμορραγία, δεν θα πρέπει να τρομοκρατήσει. Κάτι που είναι πολύ δύσκολο και κουράζει τους γονείς είναι η ανησυχία του μωρού και ο ύπνος του μωρού. Εκεί τι γίνεται? Τα έχουμε χάσει σαν μητέρες που τα ζήσαμε κι εμείς παλιότερα, αλλά και οι νέες μητέρες τι να κάνουμε, πώς το μωρό, πότε να κοιμάται, πότε να τρώει, λίγο μπερδεμένα τα πράγματα. Οι γονείς έχουν μερικές φορές προσδοκίες από τον νεογνώ, στις οποίες δεν μπορεί να ανταπεξέλθει. Δηλαδή, το νεογνώ έχει ένα δικό του πρόγραμμα τις πρώτες μέρες μετά το μευτήριο. Ξυπνάει ουσιαστικά όποτε πεινάει. Δεν ακολουθεί το δικό μας το πρόγραμμα με την εναλλαγή ημέρα εγρήγορση και τη νύχτα ύπνος. Βέβαια, δεν πρέπει να χάνουμε κάθε ελπίδα. Στην αρχή το παιδί ξεκινάει με αυτό. Σταδιακά, πηγαίνοντας προς το μήνα και προς τους 2 μήνες, θα προσαρμοστεί στο πρόγραμμα των ενηλίκων, θα μεγαλώσει τα χρονικά διαστήματα του ύπνου το βράδυ και θα είναι πιο πολλές ώρες τη μέρα ξύπνου. Υπάρχει κάποια παρέμβαση που μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό. Στην ουσία, την ημέρα πρέπει στο σπίτι να υπάρχει φως, φυσιολογική δραστηριότητα και ένα λογικό επίπεδο θορύβου. Δηλαδή, δεν πρέπει να προσπαθούμε να κάνουμε ησυχία. Πολύ ησυχία βλάπτει και αυτό, ναι. Και το βράδυ, όταν θα ξυπνάει το νεογνώ αρχικά και ουσιαστικά θα ψάχνει να φάει, να το σιτίζει, να το θυλάζει η μητέρα μεν. Από την άλλη, να είναι οι κινήσεις της όσο πιο ήπιες γίνεται. Δηλαδή, χαμηλός φωτισμός, ψήθυρη και πολύ ήπιες κινήσεις. Με αυτόν τον τρόπο
πολύ ομαλά θα σμπρώξουμε ήπια το παιδάκι ώστε να ακολουθήσει το δικό μας πρόγραμμα. Και νομίζω ότι έτσι καταλαβαίνει και το μωρό, αν δεν ανάψουμε τα φώτα, να κεντρήσει το ενδιαφέρον του κάτι, δηλαδή έτσι το ξυπνάμε το μωρό. Το λογικό είναι να κρατήσουμε χαμηλούς τόνους, ησυχία, ώστε να καταλάβει το μωρό ότι πρέπει να ξανακοιμηθεί αφού φάει. Λογικά αυτό καταλαβαίνω εγώ. Αυτό. Σχετικά με τη θερμοκρασία του δωματίου και τον ντύσιμο του μωρού, κάποια πράγματα να πούμε, γιατί και εκεί λίγο υπερβολικά τον ντύνουμε το παιδί γιατί φοβόμαστε, ή φοβόμαστε γιατί ντύνεται λίγο και μη μας κρυώσει, τι να κάνουμε? Ακούγονται πολλά εδώ πέρα. Υπάρχει μια φοβία στο να μην κρυώσουν τα παιδάκια. Στην ουσία, όταν λέμε κρύωσε κάποιος, είναι κάποια λίμωξη. Έτσι. Δεν φτάνει μόνο να εκτεθεί σε ψύχος, παίζει και αυτό το ρόλο του. Αλλά πρωτίστως το νεογνώ για να κρυώσει πρέπει να έρθει σε επαφή με κάποιον ασθενή. Δηλαδή να έρθει σε επαφή με ιό ή μικρόβιο. Ναι. Εμείς αυτό που πρέπει να κάνουμε για να το διατηρήσουμε το νεογνώ σε φυσιολογικές συνθήκες είναι αυτό που λέμε το ουδέτερο θερμικά περιβάλλον. Δηλαδή να μην ξοδεύει θερμίδες ενέργεια ούτε για να μην ανέβει η θερμοκρασία του, για να ανέβει η θερμοκρασία του όταν είναι ψυχρό το περιβάλλον, ούτε αντίστροφα όταν είναι πιο ζεστό το περιβάλλον να μην ξοδεύει ενέργεια για να διατηρήσει χαμηλή τη θερμοκρασία του. Το κριτήριο λοιπόν είναι τι ρούχα φοράνε οι ενήλικες εκείνη την εποχή, εκείνη τη μέρα, εκείνη την ώρα της ημέρας. Εκείνα τα ρούχα, ίσως ένα στρώμα παραπάνω, λόγω των ανεπαρκών μηχανισμών αυτορύθμισης του νεογνού. Παρ' όλα αυτά, η μαμά είναι το καλύτερο κριτήριο για το πόσα ρούχα πρέπει να φοράει το νεογνώ. Ακριβώς, αυτό θα έλεγα. Δεύτερο, μπορούμε να δούμε το νεογνώ όταν το ξεντύνουμε. Αν είναι πολύ κόκκινο, έχει κάνει εγκυοδιαστολή, σημαίνει ότι ζεσταίνεται το μωρό. Δεν είναι καλό αυτό, δεν το θέλουμε. Επίσης, μέσα στα τα ρουχαλάκια του, από τα ποδαράκια του, καλυμμένα μέρη του σώματος, δηλαδή όταν πιάνουμε και είναι κρύα, σημαίνει ότι το νεογνώ προσπαθεί να εξασφαλίσει θερμότητα. Μάλιστα. Αυτό σημαίνει ότι πάει να κρυώσει. Σε δεύτερη φάση θα κρυώσει και ο πυρήνας του σώματος. Δεν θέλουμε να φτάσουμε εκεί. Το ντύνουμε το παιδί για να το φέρουμε σε ένα ουδέτερο περιβάλλον. Επομένως, η επαφή με το δερματάκι του είναι μια καλή λύση για να δούμε πώς πρέπει να το έχουμε ντύσει. Και σχετικά με την αγκαλιά, κάτι το οποίο μπορείτε να συμμετέχετε και οι δύο πάνω σε αυτό για να συνεχίσουμε το θυλασμό και με εσάς. Πρέπει να κρατάμε το μωρό μας αγκαλιά όταν κλαίει, όταν ξεσηκώνεται, να το παίρνουμε αγκαλίτσα. Είναι κακή συνήθεια? Είναι απαραίτητο. Είναι απαραίτητο. Μία από τις ανάγκες του παιδιού, εκτός από το να το ταΐσουμε, να το κρατήσουμε ζεστό, στεγνό, ήρεμο, είναι η αγκαλιά των γονιών στην προκειμένη. Είναι μια συναισθηματική ανάγκη, η οποία μπορεί τελικά ένα μωρό που κλαίει, του έχουμε λύσει φαινομενικά όλα τα προβλήματα και να κλαίει απλά επειδή θέλει την επαφή με τους γονείς. Είναι απόλυτα φυσιολογική κατάσταση. Ακούγεται η αντίθετη άποψη ότι το μωρό θα μάθει στην αγκαλιά. Κακομαθαίνει, θα έλεγα μερικές φορές, γιατρέ, το μωρό. Ίσως αν το συνεχίσουμε αυτό, ή λένε πολλοί μην το αφήνεις να κλαίει γιατί θα πάθει κύλι και πρέπει τα αγοράκια να τα φροντίζουμε και να τα κρατάμε αγκαλιά. Μέση λύση πρέπει να υπάρχει, εγώ θα έλεγα. Αυτό το θέμα της κύλης σε μια υποκατηγορία των παιδιών που έχουν στην ουσία ήδη τη βουβονοκύλη και δεν την έχουν εκδηλώσει ακόμη, ναι, το κλάμα θα είναι το εκλητικό το αίτιο. Δεν θα δημιουργήσει όμως την κατάσταση. Μάλιστα. Και να συνεχίσουμε με εσάς, κυρία Γραμματικού, σαν ΜΕΑ που είστε και βλέπετε τόσα πολλά μέσα στο μεευτήριο και από την εμπειρία σας. Οι μητέρες πρέπει να θυλάζουν τα μωρά τους. Τους κάνει καλό και τις μητέρες και τα μωρά αυτό? Καταρχήν θα θέλω να αφαιρέσω το πρέπει. Δεν το χρησιμοποιούμε πλέον, γιατί με αυτόν τον τρόπο μπορεί να μεταφέρουμε ενοχές σε κάποιες γυναίκες που για κάποιο λόγο δεν θέλουν να θυλάσουν. Αυτό που θέλουμε να μεταφέρουμε στις μητέρες είναι γιατί είναι καλό να θυλάσουν. Γιατί είναι καλό. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, ώστε να έρχεται η κάθε μέλουσα μητέρα σε επαφή με τους επαγγελματίες υγείας μέσω των προγεννητικών μαθημάτων, ώστε να πάρει πληροφορίες για τα ωφέλη και τα πλεονεκτήματα του μητρικού θυλασμού. Δηλαδή το πόσο ωφελούνται και εκείνοι και το παιδί. Συγγνώμη, σας διακόψω. Πού γίνονται αυτά τα μαθήματα? Περισσότερες πληροφορίες, γιατί πραγματικά οι μητέρες που φεύγουν από το νοσοκομείο, από την κλινική, θα έλεγα, πολλές φορές ζητούν βοήθεια από τις ΜΕΕΣ εκεί την πρώτη εβδομάδα, να έρχονται να τις βοηθάνε ή κάποιο άλλο πρόσωπο να τις βοηθάει. Πού μπορούμε να μάθουμε τι γίνεται και με τι τρόπο? Εσείς μιλάτε για πληροφορίες γύρω από τα θέματα του θυλασμού μετά τον τοκετό. Μετά τον τοκετό. Τέτοιου είδους μαθήματα δεν γίνονται. Η όλη ενημέρωση γίνεται προγεννητικά. Για παράδειγμα, το Ιπποκράτειο Νοσοκομείο παρέχει δωρεάν μαθήματα. 8 μαθήματα που προετοιμάζει το ζευγάρι. Έρχονται και οι μπαμπάδες μαζί και ενημερώνονται και έτσι εκπαιδεύονται και οι δύο. Μάλιστα. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί όλες οι μελέτες παγκόσμια αποδεικνύουν ότι η ενημέρωση
η σωστή και έγκυρη ενημέρωση και η έγκαιρη ενημέρωση αυξάνει το ποσοστό θυλασμού μετά. Πολύ σημαντικό, αλλά εγώ πάλι επιμένω πώς γίνονται αυτά τα μαθήματα τότε. Δηλαδή, όταν μένει μια γυναίκα έγκυος στο πρώτο τρίμηνο, στο δεύτερο τρίμηνο. Τουλάχιστον για το δικό μας νοσοκομείο, ναι, θα πρέπει να έρθει σε επαφή μαζί μας μέχρι την 25η εβδομάδα κοίησης, ώστε να την εντάξουμε σε ένα γκρουπ, στο οποίο θα ειδοποιηθεί 15 μέρες πριν παρακολουθήσει το πρώτο μάθημα. Πολύ ωραίο αυτό, δεν το ξέραμε, γι' αυτό εγώ επέμενα περισσότερο να πάρουμε πληροφορίες και σε εσάς γιατρέ απευθύνομαι. Και είναι δωρεάν. Είναι δωρεάν, πολύ μαθήματα. καλό αυτό. Κάθε γυναίκα η οποία αποφασίζει να θυλάσει, ας το πούμε έτσι, για να έχει αρκετό γάλα, πώς μια μητέρα η οποία έχει το βρέφος δίπλα της αισθάνεται ασφάλεια ότι έχει φάει το μωρό της, ότι έχει χορτάσει, πώς τα καταφέρνουμε σε αυτό το θέμα? Λοιπόν, θα έλεγα ότι σχεδόν όλες οι γυναίκες, αφήνοντας στην άκρη ένα πολύ ελάχιστο ποσοστό που έχει να κάνει με την παθολογία και που το γνωρίζουμε ήδη από την αρχή, δηλαδή σε περιπτώσεις ιατρικές, οι γυναίκες παράγουν γάλα πολύ περισσότερο από όσο χρειάζεται για το παιδί τους. Θα έλεγα δηλαδή ότι θα μπορούσαν να θυλάσουν και περισσότερα από ένα παιδιά. Μάλιστα. Από ένα παιδί. Το θέμα είναι ότι οι γυναίκες οι οποίες δεν καταφέρουν να θυλάσουν και αποτυγχάνουν, οφείλεται σε λάθος οδηγίες και συμβουλές που έχουν λάβει μέσα από το μεευτήριο. Ναι. Και στο ότι φεύγουν με ανεπαρκή παραγωγή γάλακτος ήδη κατά την έξοδο από το μεευτήριο. Είναι πολύ σημαντικό να κάνουν σωστή αρχή, γι' αυτό και λέμε ότι η ενημέρωση είναι πάρα πολύ σημαντική. Και να επιμένουν ίσως, γιατί τι από πρέπει εκεί να κάνουν, τι πρέπει να κάνουν τις πρώτες μέρες. Ναι. Το παιχνίδι χάνεται ή κερδίζεται τις πρώτες μέρες, και αν τέλος πάντων για κάποιο λόγο κάτι δεν πάει καλά, αν δεν έχουν ένα σωστό σύμβουλο να τους καθοδηγήσει από εκεί και πέρα ώστε να αντιμετωπίσουν τα προβλήματα που έχουν προκύψει, ο θυλασμός έχει χαθεί. Έχει χαθεί και σίγουρα έχει χαθεί και από τη μητέρα μια εμπειρία. Ακριβώς. Είναι μια εμπειρία αυτό. Και τα φύλαστρα και όλα αυτά που βγάζουν το γάλα της μητέρας, πώς φυλάσσεται το γάλα, λίγο και σε αυτό να αναφερθούμε, γιατί νομίζω είναι και αυτές κάποιες συμβουλές. Δεν ξέρω αν θέλετε να συμμετέχετε και ίδιο σε αυτό. Γενικά αυτό είναι ένα ζήτημα, αρχικά το αντιμετωπίζουμε στην μονάδα εντατικής νοσηλείας, επειδή υπάρχει μακρόχρονη νοσηλεία στα νεογνά. Μερικές φορές το θύλαστρο είναι αναγκαιότητα. Οπότε μπορεί στην ουσία να κρατήσουμε την παραγωγή γάλακτος με αυτόν τον τρόπο. Σε αυτές τις συνθήκες είναι απαραίτητο, χρειάζεται ειδικά θύλαστρα νοσοκομιακού επίπεδου, συγκεκριμένο πρόγραμμα άντλησης για να μπορέσουμε να εγκαταστήσουμε την παραγωγή γάλακτος. Είναι ένα ολόκληρο κεφάλαιο για να μπορέσουμε να δώσουμε μητρικό γάλα στα νεογνά που νοσηλεύονται στις μονάδες. Τα θύλαστρα μετά επικουρικά σαν εργαλεία σε μια μητέρα που θέλει να εργαστεί, θέλει εκεί να... θα κατέληγα και εγώ, ναι. Εκεί που θα κάνει περιστασιακά μια άντληση, υπάρχουν βέβαια και άλλες λύσεις για τη μητέρα που εργάζεται, όπως για παράδειγμα να αλλάξει το πρόγραμμα του νεογνού, ενώ να φροντίσει τις ώρες που θα λείπει από το σπίτι η μητέρα, να προγραμματίσει αντίστροφα το παιδάκι από αυτά που είπαμε. Και αν είναι να λείψει ένα 8ωρο το πρωί, να έχει φροντίσει μέχρι τον πρώτο-δεύτερο μήνα να είναι το 8ωρο που θα μάθει το παιδί ότι κοιμάται εκείνες τις ώρες και να σηκώνεται πολύ λιγότερες φορές. Αυτό είναι πολύ έξυπνο. Ναι, κουραστικό βέβαια για τους γονείς, αλλά εξασφαλίζει το θυλασμό με αυτόν τον τρόπο. Κάνουμε τη νύχτα μέρα. Το γάλα της μητέρας μπαίνει στο ψυγείο. Βεβαίως. Δηλαδή κάτι που μπορεί μια μητέρα να αντλήσει την ποσότητα κάποιας συγκεκριμένης ώρας που θα θύλαζε το μωρό, να το κρατήσει στο ψυγείο και να το δώσει. Έστω και με μπιμπερό, δηλαδή κακομαθαίνει το μωρό αν το πάρει με μπιμπερό με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή μπαίνει σε άλλη διαδικασία. Δεν το προτιμάμε το μπιμπερό σαν λύση, ακόμη και τα ειδικά τα μπιμπερό. Υπάρχουν λύσεις με κουταλάκι, με ποτηράκι, υπάρχουν διάφορες τεχνικές άλλες να δώσουμε, γιατί δημιουργείται σύγχυση στο μωρό. Τι να κάνει και έχει διαφορετική αίσθηση του από πού παίρνει το γάλα. Γενικά δεν προτιμάμε δηλαδή την πύλα με οποιοδήποτε τρόπο. Το γάλα όμως μπορεί να μείνει κάλλιστα στο ψυγείο σε ένα υγιές νεογνώ τελειόμενο, 5 με 8 ημέρες στο ψυγείο. Αλλά αυτό που πρέπει να προσθέσουμε είναι, όταν λέμε στο ψυγείο, πρέπει να έχει συγκεκριμένη θέση. Δηλαδή το βάζουμε στην πόρτα του ψυγείου, το βάζουμε σε ένα μέρος προφυλαγμένο, γνωρίζουμε ότι το ψυγείο κρατάει μια σωστή θερμοκρασία ψήξης. Τώρα, οι 5 με 8 ημέρες θα καλύψουν οποιαδήποτε μητέρα εργάζεται και δεν υπάρχει άλλου είδους πρόβλημα. Για την κατάψυξη νομίζω ότι δεν αφορά γενικά τις μανούδες, αλλά εκεί πηγαίνουμε στο τρίμηνο, τουλάχιστον τρίμηνο και πάνω. Και κάτι άλλο που θα ήθελα να ρωτήσω είναι ότι ποια είναι η συγκεκριμένη θερμοκρασία από αυτό το γάλα το οποίο βρίσκεται ήδη στο ψυγείο για να επανέλθει μέχρι τη στιγμή που το μωρό θα το πάρει με μπιμπερό. Δηλαδή,
Δέχονται μεγάλες θερμοκρασίες στο στόμα τους τα μωράκια ή... Χλιαρό. Και μάλιστα μερικά τελειόμενα νεογνά μπορούν να το δεχτούν και το προτιμούν και δροσερό, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες. Βέβαια το γάλα δεν το βράζουμε εννοείται, το ζεσταίνουμε ήπια σε μπεν μαρί γιατί δεν θέλουμε να καταστρέψουμε... Ναι. Τις ιδιότητες που έχει και τις βιταμίνες. Και συνεχίζω με εσάς, κυρία Γραμματικούς, πόσο πρέπει να θυλάσει ένα μωρό, για πόσο χρονικό διάστημα. Και μια μητέρα μπορεί να το έχει αυτό και της γίνεται συνήθεια κάποια στιγμή τελικά. Δεν είναι θέμα συνήθειας, είναι τις κατευθυντήριες οδηγίες που έχουμε ότι τι είναι καλύτερο. Ναι. Οι πρώτοι 6 μήνες αποκλειστικού θυλασμού είναι απαραίτητοι. Η εισαγωγή των στερεών τροφών ξεκινούν μετά τον 6ο μήνα, μετά το τέλος του 6ου μήνα και ο θυλασμός συνεχίζεται. Δηλαδή το νεογνώ, το παιδί αργότερα που μεγαλώνει συνεχίζει να θυλάζει για όσο θέλει. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας συνιστά ότι το ελάχιστο είναι τα 2 έτη και η Αμερικάνικη Παιδιατρική Εταιρεία λέει το 1 έτος. Ο θυλασμός δεν πρέπει να γίνεται καταναγκαστικά. Αν ένας από τους δύο δεν θέλει να συνεχίσει, θα πρέπει να διακόπτεται. Ναι. Και μετά σταδιακά μπαίνει το μπιμπερό, το οποίο πρέπει να έχει ανάλογη... Όχι. Δεν θέλουμε να συστήσουμε το μπιμπερό, γιατί υπάρχουν αναφορές από expert στο εξωτερικό παιδοδοντιάτρους ότι γενικά η τεχνητή θηλή μπορεί να επηρεάσει τη φυσιολογική ανάπτυξη του προσώπου. Όπως και η πιπίλα. Της υπερόας, της στοματικής κοιλότητας κλπ. Και να δημιουργήσει τέλος πάντων μελλοντικά προβλήματα. Αυτό που πρέπει να συστήνουμε στις μητέρες και μετά τον 6ο μήνα, όταν έχουμε την εισαγωγή των πόσιμων, δηλαδή το να πιει νερό, το να πιει χυμό. Τσάι. Είναι... Και το τσάι. Μετά το εξάμηνο. Μετά το εξάμηνο. Είναι να χρησιμοποιούμε αυτό που είπε και ο κύριος Μαυρίδης, δηλαδή ποτηράκι ή αν μπορεί να χρησιμοποιήσει καλαμάκι. Καλαμάκι. Βεβαίως. Όχι όμως μπιμπερό. Όχι όμως μπιμπερό, κατηγορηματική επομένως. Γιατί έχει και μεγάλη διαδικασία, η αποστήρωση. Ναι. Δεν χρειάζεται. Το πλύσιμο, όλα αυτά είναι μεγάλες διαδικασίες και χρονοβόρες. Να τονίσουμε ότι και στα τελειόμηνα δεν χρειάζεται αποστήρωση. Να πούμε ότι στα τελειόμηνα η γη... Δεν χρειάζεται. Δεν είναι εντελώς απαραίτητη σαν διαδικασία. Είναι δηλαδή εφόσον στη θεωρητική... Στην πράξη, αν έπαιρναν το γάλα από το μαστό, δεν είναι αποστηρωμένος ο μαστός. Δεν είναι. Δεν έχει παθογόνα μικρόβια στην προκειμένη. Η συστάση σας είναι να μην προτιμήσουμε. Χρησιμοποιούμε στο θυλασμό, χρειαζόμαστε πολύ καλό πλύσιμο χεριών για τις λιμόξεις. Και τις στέλνεις στις μητέρες, ίσως ένα πέρασμα με χαμομήλι, τι συστήνουν οι γιατροί ίσως? Για το στήθος. Για το στήθος. Δεν το πλένουμε το στήθος. Το ημερήσιο μπάνιο της γυναίκας είναι αρκετό. Από εκεί και πέρα, αν θέλει, μπορεί να χρησιμοποιεί λίγο γάλα γύρω από την περιοχή. 1-2 σταγόνες, επάλυψη γύρω από το γάλα της. Τα φυμάτια του Μοντγκόμερι, αυτά τα εξογκωματάκια, να το πω έτσι πολύ απλά, γύρω από την άλο, αυτό το σκούρο στεφάνι γύρω από τη θηλή, παράγουν στην ουσία φυσικές αντισηπτικές ουσίες. Μας λέτε πολύ ωραία πράγματα. Οπότε δεν χρειάζεται απολύτως τίποτα. Ναι. Αυτό επίσης που ήθελα λίγο να συμπληρώσουμε, να επανέλθω λίγο για την αποστήρωση που είπαμε. Στα υγιή τελειόμηνα δεν χρειάζεται αποστήρωση, εφόσον σιτίζονται με αποκλειστικό μητρικό θυλασμό. Θα μπορούσε η μητέρα να χρησιμοποιεί όλα τα αναλώσιμα που χρησιμοποιεί, δηλαδή την αντλία, ίσως μπουκάλια, ίσως δοχέ ή οτιδήποτε, στο πλυντήριο πιάτων, αν υπάρχει. Το dishwasher δηλαδή μας λύνει το πρόβλημά μας. Και το microwave απαγορευμένο θα έλεγα. Για να τα ακούει ο κόσμος αυτά και να καταλαβαίνει μερικά πράγματα. Εγώ θέλω να επανέλθουμε σχετικά με το θέμα του λόξιγκα. Εκεί είναι πολύ τραγικά τα πράγματα και οι μητέρες τρομάζουν. Δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο. Είναι ερεθισμός του διαφράγματος που δημιουργεί μια απότομη σύσπαση. Δεν παθαίνουν τίποτα τα νεογνά από αυτό. Δεν χρειάζεται να τα δώσουν λεμόνι. Όμως, ναι, δεν χρειάζεται να δώσουν λεμόνι που συνηθίζεται και το ρωτάνε. Είναι σπεριδοειδές, δεν επιτρέπεται στο δεύτερο και στο τρίτο μήνα. Η υπομονή θέλει, ίσως είναι ένδειξη ότι γέμισε και το στομαχάκι του νεογνού και προκαλεί ερεθισμό του διαφράγματος. Δεν είναι απαραίτητος κακό. Το ότι βγάζουν τα μωρά το γαλατάκι, το περίσσιο, θα λέγαμε, όταν τα χτυπάμε στην πλάτη, όταν κάνουν κάποιες κινήσεις, είναι φυσιολογικό? Είναι θέμα ανατομικής κατασκευής, ανοριμότητας των νεογνών και γενικά της ξαπλωτής θέσης, της ύπτιας θέσης τις περισσότερες ώρες της ημέρας. Είναι φυσιολογικό μέχρι τον 6ο μήνα να κάνουν αυτό που λέμε αναγωγές. Δεν είναι έμετοι, δεν πετάγεται το γάλα με δύναμη, δεν το έχουμε σε κάθε γεύμα.
εμφανίζονται σε νεογνά τα οποία είναι σε καλή κατάσταση, γενικά δεν θα πρέπει να μας ανησυχούν, λερώνουν. Απλά αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτά πρέπει και τη θέση του μωρού. Όταν κοιμάται, τι να επιλέξουμε, αφού έχει φάει και μετά, πρέπει απαραίτητα να βγάλει τον περίσσιο αέρα από το στομαχάκι του και να μην ανησυχούμε αν δεν το βγάλει, γιατί πολλές φορές μπορεί να συμβεί να μην βγει ο αέρας και να το βάλουμε να ξαπλώσει. Σε τι θέση πρέπει να είναι το μωρό? Τα θυλάζοντα νεογνά κατά κανόνα δεν έχουν αέρα, όσο και να προσπαθούμε μπορεί να μοιρευτούν. Μπορεί να μην πετύχουμε ρίγη. Στην ουσία θα κάνουμε την προσπάθεια μετά από κάθε σύντηση. Από εκεί και πέρα τα νεογνά κοιμούνται ανάσκελα, ύπτια, γενικά και τα μικρά βρέφη. Ναι. Είναι ξεκαθαρισμένο είναι αυτό. Ναι. Δεν χρησιμοποιούμε σφινάκια ή οτιδήποτε άλλο για να το έχουμε το νεογνώ στο πλάι. Γενικά περιορίζουν την κίνηση. Η θέση που συνιστάται είναι ύπτια, εκτός και αν υπάρχουν ειδικές οδηγίες σε περίπτωση που υπάρχει πρόβλημα με τη γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση. Ναι. Γενικά όμως είναι ύπτια η θέση και είναι ξεκάθαρο αυτό. Σχετικά με τον ίκτερο, θα μπορούσαμε να πούμε 2-3 πράγματα πότε πρέπει να ανησυχούμε? Μάλιστα. Ο ίκτερος είναι υπερχολερυθρινεμία. Γενικά είναι κάτι το οποίο μπορεί να απασχολήσει όσο το νεογνώ νοσηλεύεται και θα αντιμετωπιστεί αναλόγως εφόσον παρακολουθείτε. Συμβαίνει στο 70% των φυσιολογικών νεογνών, δηλαδή είναι μια κατάσταση φυσιολογική. Δεν πρέπει να ανησυχεί ιδιαίτερα τους γονείς. Ανάλογα με το με τι τιμή θα βγουν από το μεευτήριο και τι έλεγχος έχει γίνει και αν χρειάστηκε αντιμετώπιση, παίρνουν κάποιες οδηγίες, πιθανότατα να προσέλθουν ξανά για επανεκτίμηση. Η επανεκτίμηση, θέλω να πω, μπορεί να γίνει και ανέμακτα, μπορεί να γίνει και διαδερμικά. Εξωτερική δηλαδή. Ακριβώς με ένα μηχάνημα το οποίο πολύ απλά έρχεται σε επαφή με το δερματάκι του νεογνού. Προσδιορίζουμε την τιμή το ίδιο αξιόπιστα με το να γίνει με αιματηρά. Λοιπόν, παίρνουν οδηγίες οι γονείς για το πώς θα συμπεριφερθούν, για το πότε θα προσέλθουν ξανά με τον νεογνώ για επανεκτίμηση και γενικά κάποιες οδηγίες για το πώς πρέπει να κινηθούν, πώς θα αξιολογήσουν τον ίκτερο. Ο ίκτερος φεύγει από τα ποδαράκια προς το κεφαλάκι, δηλαδή ανεβαίνει προς τα πάνω. Ανεβαίνει προς τα πάνω. Ναι, στην ουσία όταν θα φύγει το νεογνώ θα είναι περίπου στον ομφαλό του, το πολύ δηλαδή μέχρι εκείνο το σημείο, θα είναι άσπρες οι παλάμες του νεογνού και τα πελματάκια του, δεν θα έχει φτάσει μέχρι εκεί. Και αυτό που θα πρέπει να ανησυχήσει τους γονείς είναι αν δουν να κυτρινίζει περισσότερο το παιδί. Το σύμπτωμα είναι αυτό, η υπερχολερυθρινεμία είναι ο ίκτερος, η υποκείμενη κατάσταση μπορεί να είναι πολλαπλή. Συνήθως ο ίκτερος είναι φυσιολογικός, αν έχει ανιχνευτεί κάτι θα ενημερωθούν οι γονείς στο μεευτήριο. Από εκεί και πέρα, αν ο ίκτερος επανέλθει και κυτρινίσει περισσότερο το παιδί, θα υποψιαστούμε κάποιο παθολογικό αίτιο. Συμβαίνουν. Επίσκεψη στο γιατρό. Ακριβώς. Δεν είναι κάτι που θα εκτιμήσουν, θα αξιολογήσουν οι γονείς. Ό,τι τους ανησυχήσει ενημερώνουν τον παιδίατρο. Και το δεύτερο που πρέπει, δηλαδή η επανεμφάνιση είναι ένα σημείο κινδύνου που πρέπει να τους ανησυχήσει, αν κυτρινίσει περισσότερο το παιδί από ότι όταν έφυγε από ασφαλές ιατρικό περιβάλλον. Και το δεύτερο, η παράταση μετά τις 3 εβδομάδες. Και αυτό έχει τη σημασία. Είναι επικίνδυνο. Ναι, έχει τη σημασία του και θέλει μια διερεύνηση σε συνεννόηση με τον παιδίατρο. Θα ήθελα να έρθω σε εσάς και να ρωτήσω σχετικά με το πότε επιστρέφει το παιδί στο δωμάτιό του και έχει σχέση με το θυλασμό αυτό. Εδώ δεν θα πω ευχάριστα πράγματα, γιατί ο θυλασμός απαιτεί η μητέρα και το παιδί να είναι μαζί. Άμεση επαφή να έχουν. Εάν, από ό,τι αναφέρεται τουλάχιστον, αποχωριστεί η μητέρα το παιδί, μεταφερθεί δηλαδή σε άλλο χώρο, ο κόπος αυτός της μητέρας στη διάρκεια της νύχτας να σηκώνεται για να πάει να θυλάσει είναι λόγος διακοπής του θυλασμού. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα είναι θέμα των συντρόφων, δηλαδή του ζευγαριού, το να αποφασίσει το πώς θέλει, αν θέλει ή δεν θέλει το μωρό στον ίδιο χώρο. Πολύ ωραία όλα αυτά που είπαμε, ευχάριστα θα έλεγα, χρήσιμες οι συμβουλές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Για το τέλος έκλεισα την εκπομπή αυτή και θεώρησα καλό να έχουμε ένα πολύ όμορφο βιντεάκι το οποίο αφορά μωράκια. Στο σημείο αυτό θα σας καληνυχτήσουμε, θα χαιρετήσω και πάλι τους καλεσμένους μας, να είστε καλά και μια επόμενη συνάντηση με ένα επόμενο θέμα πάλι για νεογνά θα είσαστε μαζί μας. Κλείνουμε και τη σημερινή εκπομπή. Σας ευχόμαστε ένα καλό βράδυ. Γεια σας. Like a star falling to
sound as you fall. Wish for a place where you want to be, lying still, flowers all around. In my dreams I see you falling down. So is this how you are found? Like a star falling to the ground. As you fall, you make no sound.